Hey guys, τι κάνετε, είσαστε καλά? Λοιπόν, θα κάνω Q&A. Πάμε στις ερωτήσεις μας. Σε πρώτη ερώτηση, σ' αρέσει ο γύρος ή η πίτσα? Κοίτα, όλοι οι άνθρωποι προτιμάνε το γύρο, οπότε γύρος. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Μέση ή Κριστιάνο? Εγώ προτιμάω Κριστιάνο, γιατί είναι γρήγορος, και είμαι ρεάλ. Γι' αυτό. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Όταν βαριέσαι στην τάξη για να μην πάρεις ωριαία αποβολή, τι κάνεις? Λοιπόν, αυτή είναι μια δύσκολη ερώτηση που θα την απαντήσω. Κόβω από ένα τετράδιο σπιράλ μια κόλλα, χαρτί, και πιάνω το στυλό και κάνω μουτζούρες και πέρα από γραφές. Αυτά. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Σουβλάκι ή πατάτες τηγανιτές? Κοίτα, αυτό το έχω απαντήσει. Σουβλάκι ή παστίτσιο? Ρε παιδιά, όλη την ίδια ερώτηση. Έλεος, το έχω απαντήσει. Σουβλάκι. Πάω στην επόμενη ερώτηση. Φακές ή φασόλια? Φακές. Κοίτα, τα φασόλια, σε πληροφορώ, δεν αρέσουν και πολύ σε πολλούς ανθρώπους, οπότε φακές. Πάω στην επόμενη ερώτηση. Εάν σου δίνανε 1.000 ευρώ, θα ξύριζες βουλή το κεφάλι σου? Κοίτα φίλε, θα το έκανα απλά να είχε λίγες τρίχες στο κεφάλι μου, να μην ήταν τελείως γουλή. Και πάμε στην τελευταία ερώτηση. Πώς θα θέλεις να δεις τον εαυτό σου σε λίγα χρόνια? Λοιπόν, κοίτα φίλε μου, εγώ τον εαυτό μου θα θέλω να τον δω σαν DJ, να τελειώσω το πανεπιστήμιο, το σχολείο και αυτά, να γίνω μηχανικός, να φτιάχνω αυτοκίνητα και τέτοια, έτσι. Λοιπόν, τελείωσε το βίντεο. Λοιπόν, κάντε ένα like, ένα share στο Facebook και ένα comment κάτω από το βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ερωτήσεις σας. Το επόμενο Q&A δεν ξέρω πότε θα γίνει. Θα σας πω στο Facebook. Θα γράψω στο Facebook πότε θα γίνει. Μέχρι τότε, bye guys!